Με νέους στόχους επανεκκινεί η Σχολή Θεάτρου Ορφέας, ένας καλλιτεχνικός οργανισμός που λειτουργεί για δεύτερη χρονιά στα Γιάννενα. Ο Χρήστος Χρήστου και η Ναταλία Μίγδου είναι έτοιμοι να δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους για την ανάπτυξη της εκπαίδευσης στη θεατρική τέχνη. Είχαμε την τύχη να έχουμε μαθητές από όλη την Ελλάδα με τον διαδικτυακό αυτό τρόπο των μαθημάτων και την εξαιρετική τύχη να έχουμε πολύ σημαντικούς καθηγητές στο ενεργητικό της σχολής. Σεπτέμβριος λοιπόν ξεκινάμε κατευθείαν με τα νέα τηρώντας όλα τα μέτρα, τα υγειονομικά μέτρα. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε μια δυνατή επανεκκίνηση σε όλους τους τομείς. Η σχολή μας έχει τμήματα από μικρής ηλικίας, από παιδάκια, από 6 χρονών και φτάνουμε μέχρι και τμήματα ενηλίκων, όπου στα τμήματα ενηλίκων έχουμε και την ξεχωριστή τιμή, έτσι να έχουμε το κομμάτι της σχολής, όπου και φέτος θα έχουμε πάρα πολύ αξιόλογους συνεργάτες στον τομέα του θεάτρου, της μουσικής και του χορού κοντά μας. Μια χρονιά όπου πιστεύουμε ότι η δημιουργία θα παίξει κέριο και σημαντικό ρόλο. Χρειαζόμαστε να βρούμε κάτι το οποίο να μας ανυψώσει πάλι, να ξαναβρούμε τον εαυτό μας μέσα από το θέατρο, και εγώ προσωπικά αλλά και όλοι οι συνεργάτες θα δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Σας περιμένουμε με πολύ χαρά, ειδικά το μήνα Σεπτέμβριο, τον οποίο τον αφιερώνουμε στις μικρές ηλικίες και στους εφήβους, και κατανοώντας τις δύσκολες οικονομικές συγκυρίες για όλους, σας ενημερώνουμε ότι ο μήνας Σεπτέμβρης είναι δωρεάν και μπορείτε καθημερινά να έρχεστε στο κέντρο, στη ΣΤΟΑ Ορφέα, και να σας δώσουμε όλες τις πληροφορίες. Έχουμε μια σωρευμένη ενέργεια, γιατί δεν την ξοδέψαμε πέρυσι. Ανοίξαμε και κρατηθήκαμε μόνο 2 μήνες ανοιχτοί. Συνεχίσαμε διαδικτυακά βέβαια, αλλά αυτό δεν μπορεί να αναπληρώσει τα διαζώσεις μαθήματα. Ελπίζουμε λοιπόν να έρθετε σε εμάς. Αυτό που ζητούμε από εσάς είναι το σώμα και τη φαντασία σας. Γιατί με αυτά τα δύο μπαίνει σε ένα δημιουργικό κόσμο. Σε αυτό λοιπόν το δημιουργικό κόσμο ξαναγεννιέσαι, ξανασυστήνεσαι. Πετάς ενδεχομένως και ένα μίζερο εαυτό, που όλοι διαθέτουμε ένα μίζερο εαυτό, και παίζεις.